everyone, this is Elaine Sarantaco's fabulous living coach. I'm in Grace. I'm so excited. So I actually changed. This is Maria's dress. She gave me something to wear as I lost my luggage. Good news, they just called and they said that my suitcase is in Athens and it will be on the next flight, which is not tomorrow but on Friday morning. So it'll be here bright and early, which is good. Today I went shopping. I'm going to be showing you in the video. I made lots of videos today and I'm going to share with you my vlogs and what I experienced. It's day one and I already have so much to share, so I'm really looking forward to that. Hope you enjoy it. So here it goes. You're so sweet. Ειλικρινά δεν τη νοιάζει τίποτα και αυτό είναι καλό. Τίποτα με την έννοια του προβληματισμού έχασα την τσάντα, αλλά δεν πειράζει. Μα η τσάντα, ξέχασα τη δουλειά μου. Thank you so much. I'm in Skiros. I'm so excited to be here, even though I haven't slept. I don't have my luggage. Ελένη, αυτό που έπαθες εσύ με τη βαλίτσα, εγώ το έπαθα στην Ιταλία πριν 4 χρόνια και ήμουνα 10 μέρες χωρίς βρακί. Γιατί είχα χάσει τη βαλίτσα κανονικά και μου τη φέραν Ιταλοί μετά από 10 μέρες στο ξενοδοχείο. Ναι, αλλά πήρες βρακί. Πήρα βρακί, εκεί όμως. Και μέχρι να στεγνώσω το βρακί, να βρω μέρος να πάρω βρακί. Δεν ήξερα ούτε Ιταλικά τότε. Καταλαβαίνεις, δεν φόραγα απλά βρακί. Πόσες φορές θα φορέσετε το ίδιο βρακί? Δεν γίνεται. No βρακί, πού πας χωρίς βρακί, κυρία μου, πού πας χωρίς βρακί? It's gonna be so fun. I'm so excited. Τα ελληνικά σου πάντως είναι πολύ καλά. No, είναι σπασμένα. Είναι πολύ καλά τα ελληνικά της. Μιλάει πολύ ωραία ελληνικά, είναι πολύ sexy όπου προφορά. Yeah. Εμείς εδώ το κάνουμε επίτηδες οι κοπέλες. Ναι. Ναι, όταν θέλουμε έτσι να βγάλουμε μία, καταλαβαίνεις τα επίτηδια, έχουμε την προφορά του Αμερικάνου που μιλάει ελληνικά. Γιατί κάθε λαός όταν μιλάει ελληνικά έχει άλλη προφορά. Ναι. Όταν ο Αμερικάνος μιλάει ελληνικά, ρε παιδί μου, είναι πάρα πολύ ωραία. Νομίζεις ότι τα αγόρια τους αρέσουνε? Ναι, πάνε, γι' αυτό το κάνουμε. Perfect. So είμαι μια χαρά εδώ στην Ελλάδα. Ναι, καλέ, ναι, σου λέω. Μια χαρά Με είσαι. προφορά μου, χωρίς βρακί. Like, I'm perfect.